Το μπλε καβούρι αποτελεί πλέον ένα από τα πιο κοινά βρώσιμα θαλάσσια ξενικά είδη στην Ελλάδα. Για την προώθηση της κατανάλωσής του, η IC και το Blue Marine Foundation υλοποιούν για 4η χρονιά το φεστιβάλ μπλε καβουριού στη Θεσσαλονίκη σε συνεργασία με το Δήμο, με την Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, με το Σωματείο Street Food της Ελλάδας, με άλλες περιβαλλοντικές οργανώσεις, γνωστά μέσα ενημέρωσης και φυσικά τους σεφ, οι οποίοι υποστηρίζουν την προσπάθειά μας από την αρχή και πλέον έχουν εισάγει το μπλε καβούρι στα μενού τους. Μέχρι πέρυσι, περισσότεροι από 7.000 καταναλωτές είχαν έρθει στο φεστιβάλ, με τον αριθμό να αυξάνεται κάθε χρόνο. Σύμφωνα με την έρευνά μας για την καταναλωτική συμπεριφορά του κοινού, για να επιλέξει κάποιος ένα νέο είδος, πρέπει είτε να του το προτείνει κάποιος έμπιστος επαγγελματίας, είτε να ενημερωθεί γι' αυτό από τα μέσα, είτε να το βρει στο μενού κάποιου μαγαζιού. Το φεστιβάλ συνδυάζει και τους τρεις αυτούς παράγοντες, αποτελώντας μια μοναδική ευκαιρία, έτσι ώστε ο κόσμος να επιλέγει τα ξενικά είδη ως μια εναλλακτική λύση υπεύθυνης κατανάλωσης. Κάθε χρόνο όλο και περισσότερος κόσμος συμμετέχει στο φεστιβάλ μπλε καβουριού. Όσοι δοκιμάζουν το μπλε καβούρι θέλουν να το φάνε ξανά και να το παραγγείλουν όταν τρώνε έξω. Ωστόσο, το να το μαγειρέψουν στο σπίτι τους φαίνεται κάπως δύσκολο, γι' αυτό και συνεργαζόμαστε στενά με εστιατόρια, σεφ και εταιρείες επεξεργασίας μπλε καβουριού, ώστε τα μενού και τα προϊόντα με μπλε καβούρι να διαδοθούν τόσο στους επαγγελματίες όσο και στους καταναλωτές. Κατά τη διάρκεια του φεστιβάλ προετοιμάζονται και σερβίρονται απλές συνταγές street food, όπως σαλάτες και finger food, που αναδεικνύουν τον μπλε καβούρι ως μια εύκολη και νόστιμη εναλλακτική. Πέρα από τη γεύση, όσοι το δοκιμάζουν συχνά αναφέρουν ότι το βρίσκουν ως έναν πολύ ουσιαστικό τρόπο για να συμβάλλουν στην προστασία των θαλάσσιων οικοσυστημάτων και στην υπεύθυνη κατανάλωση θαλασσινών. Πάντως, οι περισσότεροι το βρίσκουν πιο γευστικό από τα θαλασσινά που προτιμούσαν παλιότερα.